Γεια σας παιδιά, και σήμερα θέλω να σας δείξω κάτι, ένα ζώο που είναι εδώ πέρα δίπλα μας, στο σπίτι μας, δίπλα στο σπίτι μας. Είναι και ένα άλλο σπίτι, είναι ο θείος της μαμάς μου, εκεί πέρα δίπλα, και θέλω να σας το δείξω. Μαντέψτε τι θα είναι, τι νομίζετε ότι θα είναι, σκυλάκι, γατάκι? Αλλά θέλω να το δείτε λίγο. Τώρα πάμε. Πάω να σας το δείξω. 3, 2, 1. Ταραν! Είναι μια χελωνίτσα. Κοιτάξτε τι πόσο αργά περπατάει. Έχει χτυπήσει και το πόδι της. Εδώ πέρα έχει χτυπήσει και το πόδι της. Ναι, και πώς περπατάει. Πού πας? Πού πας? Εδώ πέρα αυτός που γαυγίζει είναι ένας σκύλος μου. Είναι ο σκύλος μου, ο Ντράγκο, επειδή φοβάται την χελώνα. Γιατί η χελώνα γαυγίζει. Εκεί πέρα είναι. Αυτή εδώ πέρα είναι η χελωνίτσα. Πού πας? Άλεξ, εδώ. Τι κάνεις μωρέ? Τι κάνεις? Αυτό θέλω να σας δείξω παιδιά. Αν σας άρεσε η χελωνίτσα, κάντε ένα like και ένα subscribe. Γιατί δεν παρα... Τώρα που πήγε? Να τι να. Ντράγκο! Θα το πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο παιδιά. Και τα... Και... Όπα. Τι? Μπροστά. Ντράγκο! Τι τις γαυγίζεις? Παιδιά, εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο. Φωνάζω το σκυλί μου. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και εγώ με τη χελωνίτσα μου, με τη χελωνίτσα μου λέω, με τη χελωνίτσα εδώ πέρα.